Και πάλι μαζί είναι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Είμαστε στην ωραία Νορόκλινη και συνεχίζουμε με την εξάδελφη μου την Μαρία να κάνουμε τη σιταρό κρέμα. Να μπορείτε τι είναι αυτό το ζουμί. Είναι το ζουμί που μας έμεινε από το βράσιμο του σιταριού που έκαναμε τα κόλληβα. Και θα το χρησιμοποιήσουμε, Μιχάλη μου, για να κάνουμε μια γκρεμούλα. Έχει πολλά καλά συστατικά μέσα, στοιχεία και δεν θέλουμε να το πετάξουμε. Ή θα το πιούμε σαν ρόφημα ή θα κάνουμε την κρεμούλα που θα δείξουμε. Τα υλικά μας είναι 800 ml, είναι το ζώμο από το σιτάρι, δηλαδή 4 ποτήρια. Εκτός που το σιτάρι, μέσα είχατε βάλει και αρκετό γλυκάνισο. Ναι, το δοκιμάσαμε και σαν ρόφημα και είναι εξαιρετικό. Επίσης έχω 4 κουταλιές καλά γεμάτες αλεύρι χωριάτικο, το σκληρό, τούτο που κάνουμε ψωμί, 100 γραμμάρια, καλά γεμάτες. Έχω 3 κουταλιές σουσάμι, θα δείτε, θα το καβουρδίσω, είναι 30 γραμμάρια. Μια βανίλια για άρωμα. Πόσα γραμμάρια είναι η 5 βανίλια? γραμμάρια, ένα φακελάκι. 3/4 του ποτηριού τούτο είναι ένα μικρό σφινάκι, είναι 30, ανθόνερο, 30 ml. Η κανελίτσα και η ζάχαρη. Και η ζαχαρίτσα μας, να βάλουμε 4 μεγάλες κουταλιές, είναι 80 γραμμάρια. Και πάμε για την εκτέλεση. Για την εκτέλεση. Πάμε. Θα πιάσω που το βάζω μου, θα γύρω μέχρι να μου γίνει χυλός. Είναι μια συνταγή που κάνω και το χαλουζέ. Είναι παρόμοια συνταγή. Μυρίζει ωραία, μυρίζει ωραία. Το γλυκάνισος μέσα είναι ένα τσάι. Διαλύσαμε το, αλλά να το περάσουμε και από στο ρωτήρι την ώρα που να το βάλουμε για να μην μας βολιάσει. Να είστε σίγουροι ότι διαλύσατε καλά όλον το αλεύρι. Μπράβο. Εγλώσαμε το νομίζω, Μιχάλη μου. Και θα καβουρδίσω το σουσάμι. Να βάλω το σουσάμι στην κατσαρόλα μου. Δεν θέλω δυνατή φλόγα για να μην μου το χαμήλως. Θα το καβουρδίσεις λίγο το σουσάμι. Ναι. Ένα ξαθίνι. Θα το κάψουμε. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί να κάνετε και το παστελάκι. Να καβουρδίσετε το σουσάμι. Έχω συνταγή και για παστελάκι. Μα στο φούρνο που το καβουρδίζεις. Μπορεί και έτσι να το κάνεις. Στο φούρνο είναι πιο ευκολία. Εγώ κάνω το στο φούρνο, αλλά μπορεί και στην κατσαρόλα να το κάνουμε. Αν δεν έχουμε φούρνο κοντά μας, μπορούμε και στην κατσαρόλα μας. Δεν σβήσα το είναι. Να ξαθύνει το σουσάμι, το καβουρδισμένο, να το βάλετε και πάνω σε χαλβά. Είδες που είχα... Ναι, μπορεί να... ναι, μαζί με το χαρουπόμελο που έβαλες. Ναι, μπορείτε να το δείτε σε συνταγή που έχω τα σάμι με σουσάμι καβουρδισμένο. Εγώ καβουρδίζω αρκετό και το φυλάω στο ψυγείο για μέσα σε πλαστικό σακουλάκι και μπορώ να το χρησιμοποιήσω όταν πάνω σε κρέμες μου να το χρησιμοποιήσω. Μπασιά κασαρόλα τώρα. Ναι, αυτό σου έβαλα την αμπράση πρώτα. Έχεις δίκιο, μπασιά κασαρόλα. Πρέπει να πάρει το ξαθόν το χρώμα. Μπορεί να βάλουν και πιο πολύ, Μιχάλη. Εμείς έβαλαμε 3 κουτάκια, 3 σουσάμι. Να το κάνουν σε μια φορά και να δώσει. Ξάθινε, να το σβήσω. Σβήνω το. Ναι, τι δεν μπορεί να κάνετε τώρα. Να το σβήσω προς το παρόν. Ναι, σβήστε το για να το βάλετε με την ησυχία σας, διότι βραστεί η κατσαρόλα και ακόμα να βράζει. Μπράβο. Έχει βάση καλή και σβήσε το τέλεια, σβήσε το. Έσβησα εδώ, απλώς δεν κοκκινίζει, ξαθύνει. Βέβαια, διότι βραστεί η κατσαρόλα, κρατεί πολύ βραστή. Να μην το κάψω μετά. Μην μπορεί να βάλουμε τώρα να βράσει. Πάτε, βάρτε κάτι μέσα. Το υπόλοιπο που έμεινε. Με το γύρο τούτο. Ναι, έλα γύρω το Μαρία μέσα. Άρα προσθέτουμε τώρα, είδετε. Είδετε εντάλλως έσβησε η... Έκα το γύρω με ούλο. Γύρω το ούλο, όλο. Προσθέτετε τη ζάχαρη τώρα. 4 κουταλιές καλά γεμάτες. 1, 2, 3, 4. Οπότε τώρα θα προσθέσετε το αλεύρι. Ναι. Για να δούμε ρε παιδί. Δεν να αρχίσει να γίνει, διότι είναι όλο βραστά, Μαρία. Ναι. Εντάξει. Α, έπαιξε μάνι. Ναι, αφού στο πικεφί μου γίνεται. Επειδή ήταν ζεστό, Μιχάλη. Είναι σαν παλουζές. Ναι, αλλά είναι με ζουμί. Από σιτάρι. Από σιτάρι μαζί με γλυκά. Όχι από σταφύλι. Το ζουμιτζίνο. Και θα το φαρολίζα. Και ωφέλιμο, στα πάντα έχει τα γίνον το ζουμί μέσα. Τα πάντα.
τα υλικά να σκέφτεστε να τα χρησιμοποιάτε και να έχετε και πιο πολλά πράγματα κεραστικά στο σπίτι. Εξοικειωθούμε τα πάντα. Μπράβο Μαρία, αυτό. Εδώ πρέπει να αρκεύει. Ενώ πως το παλουζέ, ναι. Είδα και φουσκάλα. Ναι. Όμως πρέπει να χτυπηθεί, Μιχαλή μου. Μόλις κάνει τη φουσκάλα, Δεν είναι έτοιμος. ναι, αφήνουμε το ακόμα λίγο. Να πέφτει, πυκνή μάζα. Τούτες οι δουλειές, φίλοι μου, θέλουν όρεξη, θέλουν υπομονή. Σίγουρα, και πρέπει να το αγαπάς. Βέβαια, δεν μπορείς να... Να δημιουργήσεις αν δεν αγαπάς κάτι. Πάντως, Ναι, Μαρία μου. μετά από τόση κούραση να φτιάξετε τα κόλληβα με 2 τρόπους, να έχετε όρεξη να φτιάξετε και κρέμα, πολύ το μεράκι σας. Η Μαρία είναι μια δύναμη. Μαρία μου, όταν το κουτάλι μας αφήνει μεγάλες γραμμές και μπορούμε να δούμε τη βάση της κατσαρόλας, η κρέμα μας είναι έτοιμη. Οπότε, Αφήνει τώρα έτσι σβήνουμε λίγες. τη φωτιά. Να την εισβήσουμε. Άντε, βαίνουμε τη. Έλα, βάλουμε τη. Α, θα προσθέσετε. Δεν πειράζει, θα ανακονίσει. Εδώ να πάει. Φέρτε λίγο αυτό νερό. Α, με το πιατάκι. Αφού έσαμε το μέσα. Ναι. Θα βάλετε και τη βανίλια τώρα. Βάλαμε τι. Ό,τι αρωματικό μπορεί να πάει και βασιλικό. Ό,τι σου αρέσει. Μαστίχα. Ή το κιούλι. Κιούλι. Είναι αρωματικά το κιούλι, την ασπαρόριζα. Ναι. Λοιπόν, έχετε σβήσει τη φωτιά, είναι σβηστή. Έβαλες εδώ το στέμα μέσα. Ναι, μες στο... Μες τούτον, έβαλες Ναι, σαν νερό. ναι. Έλα, Λίτσα. Έλα. Ποιος είναι να γλύψει τη μαΐρισσα. Ωραίο, ωραία. Είναι ωραίο. Όχι, Είναι κόρη, ωραίο. έτσι πράγμα. Είναι ωραίο, να. Δοκιμάσου και εσύ να δούμε. Άμα Μαρία. Ναι, το Μιχάλη. Α, για να δω. Τα άλλα. Ρε Ναι. παιδιά, είναι πολλά ωραίο. Έλα, εμένα μποδάμε. Πράγματι αξίζει. Ναι. Είναι πολλά ωραίο. Είναι πολλά ωραίο. Πολλά ωραία τα αρώματα του. Άρα άξιζε τον Μιχάλη, κόπο. δεν αξίζει. Λίτσα μου δεν χρειάζεται ούτε κανέλα. Δεν πειράζει, βάλουμε λίγο, έτσι. Έλα, Μιχάλη. Πολλά ωραία. Βάρτε στο μισό. Βάρτε στο μισό. Με βάλεις στο άλλο μισό. Με βάλεις σε όλο. Δεν χρειάζεται ούτε κανέλα. Κρούζει λίγο, φύσα τη λίγο. Όχι, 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 δεν φάσει. Λίγα πριν να πέσει. Σιγά και να πέσει. Δεν ξέρεις, φάει πρώτα και ύστερα να μας Στο πεις. ζούμι. Έλα ρε με φάσε. Με το ζουμί που ευράσαμε Το το σιτάρι. σιτάρι. Είναι πολλά γευσά. Είναι σαν την... Παλουζέ. Σαν παλουζέ. Είναι. Αλλά Τώρα για τις νηστείες είναι ό,τι πρέπει. διαφορετικά αρώματα. Ναι, η γλυκάνισσος. Ναι, είναι ωραία. Είναι ωραία ρε παιδιά, είναι πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Η Μαρία πήρε τα πολλά και δεν Ναι, η Μαρία πήρε τα 3 μπολάκια. Αυτά είναι τα δημιουργήματα που φτιάξαμε σήμερα Δευτέρα. Ναι. Αρχίσαμε και λίγο από την Κυριακή το βράδυ. Η Μαρία έκαμε και προεργασία. Που την Παρασκευή που βάλαμε να φουσκώσουν. Τώρα που τελειώσαμε θα πάμε έναν περίπατο να ξεκουράσουμε τα πόδια μας. Έτσι. Τουριστική της Ορόκληνης. Στην τουριστική της Ορόκληνης να περπατήσουμε και όταν θα γυρίσουμε θα ξανααπολαύσουμε την κρέμα. Τη σιταρόκρεμα. Αφού είναι από το ζωμό του σιταριού. Το σισάμι που φαίνεται. Ναι, είναι η κοχή του καπουρδισμένου. Και στο μισό έβαλαμε κανελίτσα, στο άλλο να αφήσαμε το έτσι. Ωραία. Άτε, πάμε. Η ομάδα μαγειρικής στην παραλία της Ορόκληνης. Να μην είναι ζεστό ακόμα. Θα βάλετε σε πιατάκια. Ναι. Άτε. Έλα Μαρία να δοκιμάσεις να Όχι, η δούμε. Μαρία να μην δοκιμάσει. Γιατί είναι κοσί. Δεν τρώει η Μαρία έτσι. Γλουτένι. Η Μαρία δεν τρώει πράγματα. Ο Γιάννης, ναι. Αλλά η Μαρία είναι πολλά επιλεκτική. Τούτο να αρέσκει σου. Έλα να δοκιμάσω. Δώστε του μια κουτέλια. Έλα να σου κόψω λιγάκι. Ναι, έτω. Πιάσω Νίκο. Έλα Εγώ Μαρία. να πιω τούτο. Είσαι Είναι επιλεκτική. σιούδε κανένα παρακαλύτερα. Επιλεκτική σημαίνει μερικά, διαλέγεις Ναι, τι τρώεις. διαλέγεις τι τρώεις. Πού είναι το μαχαίρι. Να σου κόψουμε και σένα, ένα Μαρία. Να έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Πού είμαστε και μου ξέρω η Μαρία και Μιχάλη, δε. Είναι νέο φρούτο. Ναι, δεν είναι. Εγώ είμαι φίλος των κρέμων και τούτη άρεσε μου. Έλα, Μιχάλη. Είναι στο κρέμα. Ναι, μ' αρέσκουν οι κρέμες, δεν και τρώω. Αλλά πώς το πάλουζε. Μα είναι τώρα που πέφτει η Μιχάλη, είναι τώρα που την ευκάλει η Μαρία. Παλουζές. Ο φαλουζές δεν τρώω, Γιάννη μου. Η Μαρία και ακόμα δεν μπήκε μες στο Και ψυγείο. ακόμα Ναι. δεν πήγε. Πόση ώρα αρέσει, για ένα μισή ώρα που το κάναμε. Και είναι ωραίο το σουσάμι που το βρίσκει Ναι, μέσα. βρίσκει το. Άρεσε σου ρε Γιάννη. Ωραίο να.
Οπότε φίλοι μας, πάει ο Γιάννης. όταν θα βράσετε σιτάρι, Εγώ θα για να- ξαναπετάξω, Μιχάλη μου, το ζουμί. για να κάνετε κόλληφα, Δεν θα ξαναπετάξω το ζουμί. Είναι Ναι, πολλά παλουζές. ωραίο. Α, Πολλά ωραίο. Να κάνεις κοτούτο. Αυλαρό. Μιχάλη, δεν είναι τα ωραία κουταλιά. Άσε μου. Εγώ είμαι και δεν μπήκε στο ψυγείο να Και σφίξει. ακόμα δεν πήγε στο ψυγείο. Ωραίο. Εγκάθιστε έτσι. Νίκο, εσύ. Πολλά ωραία. Εγώ άρεσε μου ωραία. Μπορεί να κάνεις το μνημόσυνο. Ναι. Μπορεί να κάνεις το μνημόσυνο. Να κάνεις και ένα βγάζεις το δίσκο. ζουμί, με το πετάξεις. Με τους πεις κάνουν και μια κρέμα να έρθουν να δοκιμάσω. Είναι τα κρέμα είναι ρε παιδιά. Και είναι ωραίο και το σουσάμι Ναι, μέσα. το σεσάμι διά του πολλά ωραία μυρωδιά. Πώς Δεν το θα εσύ? ξαναπετάξω το ζουμί που βράζω το σιτάρι για τα κόλλημα. Ενθουσιάστηκε η Μαρία. Ναι, άρεσε μου πολλά. Γιατί με το Μπορεί ζουμί. η προσιλία κάνουν. Τα ωρελόγια. Δεν και πετάσσα συν τίποτε. Και να την ονομάζουμε Σιταρό. σιταρό κρέμα. Ναι. Πολλά ωραία. Ο Μιχάλη, σου βάλεις ένα κομμάτι να Μπορώ πω. να σου πω. Μες στο δικό σου. Έχει πιο ωραία γεύση που το παλουζέ. Βάλουμε και λίγη κανέλα που πάνω να δω και τη διαφορά. Α, εγώ χωρίς κανένα από πάνω. Ναι. Ναι, σε του και που τα ωραία. Όχι, όχι, βάρ' του λίγο πάνω. Έτσι τα Να με φέρω.